Γεια σας! Αυτό το περίεργο ωραίο βράδυ, γιατί ο καιρός τα έχει παίξει. Και αφού ο καιρός τα έχει παίξει και σήμερα έτυχε να έχει καλό βράδυ, θα βγούμε για βραδινή βολτούλα. Γιατί συνειδητοποίησα ότι δεν σας έχω κάνει βραδινή βολτούλα ακόμα εδώ. Οπότε σήμερα είναι η μέρα. Έχω κάνει και μια πολύ μικρή αλλαγή στο μικρόφωνο. Ελπίζω να ακούγεται λίγο λιγότερο θόρυβος του αέρα ουσιαστικά. Πώς είμαστε, τι κάνετε? Λοιπόν, είναι βράδυ Τετάρτης με περιέργως καλό καιρό, όπως ξανάπα. Έχω βάλει Limp Bizkit, Gold Cobra στα ακουστικά και ρολάρουμε χωρίς ιδιαίτερο προορισμό. Δεν έχω βάλει καν GPS, έχω στο περίπου μια διαδρομή που θα πάω. Δεν έχω μάθει τους δρόμους προφανώς ακόμα, πέρα από πολύ συγκεκριμένα. Δηλαδή ξέρω να πάω στη δουλειά, ξέρω να βγω στο κέντρο χωρίς να ξέρω να πάω συγκεκριμένα που. Αλλά άμα θέλω παράδειγμα να βγω, πού να πω, στο ποτάμι, μπορώ να βγω στο ποτάμι. Οπότε ναι, θα πάμε λίγο στο περίπου. Έχω μια πολύ γενική ιδέα το πώς θα κινηθώ. Η ώρα είναι 7:25. Δηλαδή επειδή είπα βραδινή βόλτα, μην νομίζετε. Έχει ήδη σκοτεινιάσει. Και δεν είναι για αργότερα γιατί θα πέσει και άλλη θερμοκρασία είναι αργότερα. Οπότε τώρα. Έτσι κι αλλιώς είναι σκοτάδι. Ας περάσουμε. Δυστυχώς, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενο βίντεο, η Τσεχία δεν είναι πολύ φαν για μηχανές. Και η Πράγα ακόμα περισσότερο. Δηλαδή αυτό το που έκανα στην Αθήνα, να παίρνω το παπί και να πηγαίνω βόλτα στο κέντρο, δεν λέει πολύ εδώ. Δεν υπάρχουν ωραίες θέες. Βασικά υπάρχουν ωραίες θέες, αλλά δεν είναι να πας με όχημα. Και μην φανταστείτε τώρα θέες αθηναίκες, γιατί δεν υπάρχουν υψώματα. Και το ότι δεν υπάρχουν υψώματα δεν είναι μόνο στην Πράγα, είναι γενικότερα στη χώρα, όπως ξανά είπαμε, γιατί είναι σχετικά flat χώρα. Και αυτό συμβάλλει και στο ότι δεν υπάρχουν ωραίοι δρόμοι οδηγικά. Οπότε κανιβαλισμός μόνο μέσα στην πόλη. Λοιπόν, προχθές είχα και την πρώτη μου συναναστροφή με την αστυνομία εδώ πέρα, γιατί είχα πάει για ταινία το βράδυ με τη μηχανή και γύρναγα προς το σπίτι. Δεν έκανα κάτι περίεργο. Ήταν ένας τύπου περιφερειακός δρόμος, χωρίς πολλά φανάρια και τέτοια. Και βλέπω μπατικό τζιπάκι, προσπερνάω από αριστερά χαλαρά. Παίζει να πήγαινε, ξέρω εγώ, με καμιά 50 αυτή. Εγώ πήγαινα 60-65. Πολύ κύριλε. Προσπερνάω, συνεχίζω ρολάρω σαν άνθρωπος. Μετά από κάνα 5 λεπτό, γιατί ήταν μεγάλος αυτός ο δρόμος, μου ανάβουνε φάρους. Τέλεια, λέω εγώ. Σταματάω στο πλάι, σβήνω. Έρχονται. Κάτι μου λένε στα τσέχικα, τους λέω ότι δεν καταλαβαίνω τσέχικα. Ναι, rozumím τσέσκι. Μου λένε passport control. Το passport εγώ στο σπίτι προφανώς. Δεν το κουβαλάω συνήθως, αν δεν πρόκειται να πάω σε δημόσια υπηρεσία ή κάτι τέτοιο. Έχω την ταυτότητα βέβαια στο πορτοφόλι πάντα. Η οποία ταυτότητα, για όποιον δεν με ξέρει προσωπικά, είναι η ταυτότητα που έβγαλα στα 14 μου, στα μισά της Δευτέρας Γυμνασίου, για να πάω να δώσω τότε lower. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε πώς είναι αυτή η φωτογραφία, μπορείτε να φανταστείτε σε τι κατάσταση είναι η ταυτότητα. Είναι χειρόγραφη, το οποίο κανονικά θέλει άλλαγμα πλέον, αλλά οκ. Οπότε ναι, θα αναφέρω ότι οι αστυνομικοί ήταν 2 γυναίκες και ένας άντρας. Οι γυναίκες ήταν και μου μιλάγανε, ο άντρας έκατσε στο τζιπ. Ήτανε ντούκια. Ντούκια ρε, ντούκια. Μισή φάπα ξέρω εγώ με είχαν οι κοπέλες. Δίνουν ταυτότητα, τους κάνω νόημα αν μπορώ να βγάλω το κράνος, γιατί είχε αρχίσει να θολώνει ζελατίνα, ήταν αργά. Μου κάνουν ναι, οκ. Με κοιτάνε ταυτότητα, προσπαθούν να καταλάβουν τι λέει εκεί και με τα χειρόγραφα κιόλας. Κάποια στιγμή μου κάνουν driver license, τους δίνω το δίπλωμα, βλέπουν τη φωτογραφία, η οποία στο δίπλωμα μοιάζει πολύ περισσότερο με μένα, γιατί είμαι με κοντό μαλλί. Κοντό εννοώ, έχω λίγες τρίχες στο κεφάλι, μην φανταστείτε ότι έχω μαλλί. Αλλά ναι, δεν είναι αυτό το παιδικό που είχα στα 14. Μπορεί να σας βάλω φωτογραφία έτσι για 3 frame. Με το που τη βλέπουνε, η μία πετάει ένα ψιλογελάκι και κάτι μουρμουράνε. Οπότε κατάλαβα σε φάση ότι ναι, ο ίδιος είναι. Δεν ήταν σίγουροι λοιπόν αν ταυτότητα η πρώτη ήταν δικιά μου. Καταγράφουν, ξέρω ότι καταγράφουν εκεί πέρα στα κινητά. Βγάζουν και νομίζω φωτογραφία την πινακίδα, γιατί είχε πάει μια κοπέλα από πίσω και έγραφε. Τώρα δεν ξέρω απλά σημείωνε ή αν έβγαλε και φωτογραφία όντως. Εντάξει, όλη αυτή η διαδικασία παίζει να κράτησε κανένα 10 λεπτό, καμπόσο. Και μου λένε ευχαριστούμε, καλό βράδυ. Και αυτό δεν με ψάξαν, δεν μου έκαναν τίποτα. Το πιθανότερο είναι ότι απλά είδανε μηχανή, είδανε ξένη πινακίδα, βράδυ και λένε γιατί όχι. Ας κάνουμε ένα check. Και το ότι μου ζητήσανε passport. Λοιπόν, για πάμε λίγο. Τι είναι τούτο? Γιαννάκι.
Εδώ η πλατεία, η περιοχή λέγεται Ντεϊβίτσκα και λίγο από εκεί είναι και το τεχνικό πανεπιστήμιο της Πράγας. Εμείς δεν πάμε προς εκεί όμως, πάμε απέναντι. Ο μηχανισμός της ζελατίνας στο K6 δυστυχώς έχει μαλακώσει και με αυτό το τίναγμα κλείνει, το οποίο μου δίνει λίγο στα νεύρα, αλλά τι να κάνουμε. Α, τι άλλο, σήμερα λοιπόν για αν τυχόν δεν παρακολουθείτε μηχανικά, όχι. Αν τυχόν δεν παρακολουθείτε μηχανοβιακά νέα, πολύ λάθος αυτό που λέω, αλλά καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Η Yamaha ανακοίνωσε επίσημα το R9, το οποίο μπορείτε να καταλάβετε τι είναι. Επίσης για τους ανενημέρωτους θα πω ότι το RAW 6 έχει σταματήσει να βγάζει πινακίδα δρόμου εδώ και 5 χρόνια, 6, κάτι τέτοιο. Και από το 2025 η Yamaha θα σταματήσει να πουλάει και το RAW 1 στην Ευρώπη, γιατί δεν θα το ανανεώσει για τα καινούριο Euro 5 Plus ρήπους. Οπότε ναι, RAW 1 και RAW 6 μας τελειώσανε στον δρόμο. Τα καινούρια εννοείται. Όποιος έχει παλιότερο μοντέλο προφανώς το κυκλοφορεί κανονικά τώρα. Οπότε έχουμε RAW 7, το οποίο είναι βασισμένο στο δικύλινδρο του MT7, από όσο όλοι ξέρετε. Και τώρα έχουμε και RAW 9, στο γνωστό κινητήρα του MT και του Tracer. Από όσο φαίνεται δεν έχει αλλάξει σχεδόν καθόλου ο κινητήρας. Έχει αλλάξει χαρτογράφηση και αυτό κατά κύριο λόγο. Δηλαδή βγάζει ίδια άλογα 119 ονομαστικά, κάτι τέτοιο. 9,5 κιλά ροπή, αλλά είναι σωστό Super Sport, να το πω έτσι. Όπα. Brembo στα λίμα φρένα μπροστά, το οποίο ήταν κάτι στο οποίο τα RAW 1 πάσχανε σε φρένα. Πάσχανε, όχι ότι ήταν κακά, αλλά ήθελες κι άλλο. Full ρυθμιζόμενη καγιάμπα, μπρος πίσω ο πυρούνι αμορτισέρ. Έρχεται με Bridgestone RS11 νομίζω λέγονται. Είναι το ό,τι πιο κοντά σε slick pass, χωρίς να είναι slick και να είναι road legal. Ναι, έχει φτεράκια, τα οποία τα φτεράκια να πω την αλήθεια από μπροστά είναι ok. Από 3/4 προσωπικά δεν μου αρέσουν πολύ. Θα σας βάλω καμιά φωτογραφία. Γράψτε μου κάτω αν το είδατε, αν σας αρέσει, ποιες είναι οι σκέψεις σας. Δεν νομίζω να περάσουμε σε αυτό το φανάρι, δυστυχώς. Α, κι όμως. Λοιπόν, εδώ έχει τουνελάκι και θα βγούμε δίπλα από το μετρονόμο. Όχι γιατί καταλαβαίνετε τι σας λέω, αλλά δεν πειράζει. Από πού να πάμε, πάμε δεξιά. Να περάσουμε όντως μπροστά από το μετρονόμο και θα περάσουμε μετά απέναντι. Λοιπόν, εδώ από πάνω είναι ο μετρονόμος, ξανά, φωτογραφία. Ναι, τον τελευταίο καιρό, όποτε οδηγάω, επειδή, όπως είπα, οι δρόμοι είναι σάπιοι. Όπα, μηχανάκι πίσω, σρίβει. Επειδή οι δρόμοι είναι σάπιοι, μου βγαίνει και οδηγάω λίγο πιο επιθετικά. Από λίγο είχα στο μου να πάω εντωμεταξύ, δεν είχα σκοπό να φτάσω τόσο κάτω. Τέλος πάντων. Oi. Εδώ τα απέσια πέτρινα, για να σου φύγουν τα σφραγίσματα με τις μηχανές. Μαμάξ δεν ξέρω πως είναι, θα υποθέσω ότι είναι λίγο καλύτερα. Και τώρα θα πάμε αριστερά. Εδώ είμαστε στο σταθμό του μετρό Μάλοστράνσκα. Και εδώ απέναντι ουσιαστικά είναι η αρχή παύλα τέλος της Μαλαστράνα. Για να φλωτάρουμε λίγο γιατί... Και αυτό είναι το Εθνικό Θέατρο νομίζω, η Εθνική... Ναι, νομίζω αυτό είναι το Εθνικό Θέατρο της Πράγας. Oi. Και εγώ είχα αυγουλάκια τα οποία γίνανε ομελέτα στο ντεπόζιτο. Πού να πάμε, πάμε δεξιά. Ζεσταίνομαι, ό,τι να είναι ο καιρός. Δεν βρίσκω τους πίσω αεραγωγούς. Τους βρήκα. Fail. Έρχομαι από τα χειρότερα μέρη που θα μπορούσα να έρθω εντωμεταξύ. Και από κόσμο και από τα τραμ και από τα βλακόστρωτα. Και εδώ στα δεξιά μας η διάσημη γέφυρα του Καρόλου, Κάρλου Μόστ. Δεν τη βλέπετε εσείς τώρα. Είναι η γέφυρα με τα αγάλματα και είναι ίσως το πιο γνωστό σημείο στον τουριστικό δρόμο. Και τώρα είναι και καλά περιέργως από κόσμο. Δεν στρίβουμε ακόμα. Αυτό είναι ένα από τα πιο ωραία σημεία για να έχεις θέα το κάστρο και το Μολδάβα μαζί. Εμείς θα πάμε λίγο ακόμα. Και εδώ έχουμε και το αγαπημένο μαγαζί του Παπακαλιάτη. Νομίζω σας το έχω ξαναδείξει ή μπορεί απλά να το πω στο Instagram, δεν θυμάμαι. Είναι το μαγαζί και η γέφυρα. Για να δούμε, θα φανεί το όνομα. Εδώ. Ελπίζω να το είδατε. Να πάλι. Πού σας φέρνω! Πού να πάω? Πάμε αριστερά. Και εδώ έχουμε το Dancing House, το οποίο είναι απλά γραφεία και ένα καφέ.
Όλα τα φανάρια σήμερα. Λοιπόν, να δεν κάνω λάθος, κατευθυνόμαστε προς μια περιοχή που λέγεται Žižkov και έχει και τον τηλεοπτικό πύργο Žižkov. Δεν θα περάσω από τον πύργο γιατί δεν ξέρω ακριβώς που είναι για να πάω εννοώ με τη μηχανή. Και δεν κάθομαι τώρα να βάλω GPS κλπ. 93 βαθμούς στο Phaser. Μπράβο. Λοιπόν, κάτι άλλο που θυμήθηκα είναι ότι ο αντάπτερας που είχα φτιάξει παύλα παραγγείλει για το KZR και τη Zagana είναι έτοιμος. Φαίνεται ότι είναι σωστός. Οπότε τα Χριστούγεννα που θα κατέβω Ελλάδα θα μπει πάνω να δούμε πως κάθεται. Και αν είναι όλα ok θα σας κάνω και βίντεο εννοείται. Αλλά μέχρι τότε έχουμε καιρό. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω να πάω προς τα αριστερά γενικά για να ξαναβγώ ποτάμι, για να γυρίσουμε σιγά σιγά προς τα πίσω από άλλο δρόμο. Αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος τώρα προς τα που πάω, αλλά θα δούμε. Εδώ κάνω δεξιά συνήθως ή όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Λοιπόν, εδώ Πράγα, Χλάβι, Ναντράζι. Εδώ είναι ο κεντρικός σταθμός τρένων της Πράγας. Είναι λίγο τεράστιος. That's what she said. Θυμίζει λίγο το σταθμό στη Θεσσαλονίκη. Είναι τόσο τεράστιος. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω να έρθω πιο δεξιά. Και εδώ βγαίνουμε, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, αν βγω στο ποτάμι χωρίς να βάλω GPS, θα είναι η πρώτη βόλτα που έχω κάνει εξ ολοκλήρου χωρίς GPS. 96-97, κοίτα να δεις που θα ανάψει βεντιλατέρ. Και εγώ θα ήθελα βεντιλατέρ, είναι η αλήθεια τώρα. Γιατί είμαι με φούτερ από μέσα και χειμωνιάτικο όπως το είδατε. Και έχω ανοίξει και τα φερμουάρ, φαντάσου. Τους αεραγωγούς εννοώ. Για να δούμε που πάμε τώρα. Α, ένα ωραίο θολό μισοφέγγαρο. Μάλλον δεν θα φανεί στην GoPro, αλλά ούψ. Λοιπόν, τώρα είμαστε σε unknown territory, είναι η αλήθεια, οδηγικά. Αλλά είμαστε ψηλοπαράλληλα με το προηγούμενο, άρα νομίζω ότι ελέγχω. Πες να φωνάζω το μεταξύ, όλο ξεχνάω ότι στο K6 ακούγομαι παραπάνω. Ουι. Όπα. Δεν πάει. Δεν βάζουμε GPS ακόμα. Στη χειρότερη θα κάνουμε ένα κύκλο και θα γυρίσουμε εκεί που ξέρω. Ή μπορεί και όχι. Για κάτσε. Πάτσι μπροστά. Γιατί μάλλον εδώ έχει πατσικό σταθμό. Τώρα. Λοιπόν, να πάω αριστερά. Πού πάμε? Ευθεία. Και μάλλον δεν πάει γιατί κάνουν έργα. Έλα ρε πούστη. Α, ο πύργος της Πυρίτιδας πρέπει να είναι αυτός. Άρα νομίζω ότι το έχω. Και δεν πάει αριστερά. Ας το γελάρουμε λίγο. Όχι, δεν είναι ο πύργος της Πυρίτιδας αυτός. Από εκεί δεν πάει. Μάλιστα. Κάνω κύκλους. Θα το παλέψω, παιδιά. Παρόλο που δεν έχω την παραμικρή ιδέα που πάω τώρα. Αυτός είναι ο πύργος της Πυρίτιδας, ο οποίος ανακατασκευάζεται όπως φαίνεται. Και εδώ αριστερά οπότε είναι η Εθνική Τράπεζα, όπου έχει και το κέρμα των 4 εκατομμυρίων ευρώ περίπου, ή αλλιώς 100 εκατομμύρια κορώνες. Ποιος πάει ανάποδα? Εγώ. Τι φάση ρε μαλάκα. Πού πρέπει να πάω? Πού πάω? Εδώ είναι το Palladium, εμπορικό κέντρο είναι αυτό. Δεν ξέρω που πάω. Μπάτσι. Πού πάμε? Δεν ξέρω αν επιτρέπεται να είμαι εδώ που είμαι. Θα με μαζέψουνε ρε. Λοιπόν, αμάξια έχει εδώ ξανά, οπότε είμαστε ψηλό ok μάλλον. Τέλειωσε η πέτρα πάλι.
Αλλά δεν ξέρω προς τα πούν το ποτάμι τώρα, γιατί έχω μπερδευτεί πάρα πολύ. Και δεν έχει καμία ταμπέλα. Θα πάω ευθεία. Πού να πάω τώρα εγώ? Θα πάω ευθεία. Κόκκινο ρε γίδια. Το τραμ έχει προτεραιότητα υπέρ των πάντων. Λοιπόν, ταμπίλες. Ντέιβιτσε, στάρε μέσα στο Πάνκρατ Χολεσοβίτσε. Στάρε μέσα στο θέλω εγώ. Νομίζω. Αλλά πάμε ευθεία. Μάλλον. Πάμε προς εκεί και θα δούμε. Εδώ νομίζω ότι έχω ξαναπεράσει. Α, τουνελάκι. Τι κάνουμε στα τουνελάκια? Albatros, yes! Βγήκα στο ποτάμι! Όχι εκεί που λείπεις, αλλά δεν πειράζει, είμαστε στο ποτάμι, άρα το έχω. Α, είμαστε πολύ πίσω. Λοιπόν, θα κάνουμε δυστυχώς ένα ίδιο κομμάτι τώρα μέχρι να ξαναβγούμε στο Dancing House. Και σε αυτή τη γέφυρα θα πρέπει να κάνω δεξιά. Αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, fast forward. Μηχανάκι, μηχανάκι. Λοιπόν, εκεί απέναντι είναι ο μετρονόμος, ο οποίος δεν φωτίζεται το βράδυ για κάποιο περίεργο λόγο. Από εκεί απέναντι περάσαμε πριν. Και βγήκαμε στο θέατρο. Και πάμε πάλι fast forward. Και πάμε πίσω σε κανονική ταχύτητα για το τελευταίο κομμάτι της βόλτας μας, ο οποίο είναι και η επιστροφή προς το σπίτι. Πρέπει να θυμηθώ ένα συγκεκριμένο σημείο να στρίψω δεξιά για να πάρουμε τον εντός εισαγωγικών ωραίο δρόμο. Αν δεν το θυμηθώ το πολύ θα πάμε το βαρετό Ισιάδι, αλλά δεν πειράζει. 100 βαθμούς, πάμε, πρέπει να τσουλήσει λίγο. Λοιπόν, και από εδώ μπορείς να μπει στα τούνελ, τα οποία σκυπάρουν σχεδόν όλη την πόλη. Σε βγάζει πάρα πολύ κοντά στο σπίτι μου, να το πω διαφορετικά. Όχι ότι ξέρετε που είναι το σπίτι μου και που είμαι εγώ τώρα, αλλά τέλος πάντων. Εμείς δεν θα μπούμε στο τούνελ, θα συνεχίσουμε από κάτω. Και τώρα ρολάρουμε λίγο πιο καλά, χωρίς πολλά φανάρια, με πιο καλά σημεία για προσπεράσεις. Να πέσει λίγο και η θερμοκρασία, μην φτάσει στο σπίτι και βράζει. Μου έχει τελειώσει και η μουσική εντωμεταξύ. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να στρίψω. Yes. Λοιπόν, και από όσο όλα τα δείχνουν, με τον άλλο τρόπο τα καταφέραμε χωρίς GPS. High five. Μόνος μου. Το καλό είναι ότι δεν έχει κάμερες στην Πράγα. Και εδώ αριστερά. Το έχουμε. Και αυτό το τελευταίο κομμάτι που αν δεν είχε αμάξι μπροστά. Επίσης μου είπαν ντόπιοι ότι μπάτσι και να νιώσουν ότι τρέχεις, αν δεν έχουν κάμερα για να υπάρχει απόδειξη της παράβασης δεν μπορούν να σε γράψουν. Όπως τα κάνανε στην Ελλάδα, θα σε σταματάγανε και θα σε γράφανε, ξέρω, για επικίνδυνη οδήγηση, κάτι τέτοιο. Να και η μπάτσι. Οπότε ναι, κάτσε, έχουμε μπάτσι μπροστά, μην μαρσάρουμε πολύ, το ξέχασα αυτό. Μην πάτε ευθεία. Ευθεία πάνε ρε πούστη. Έλα, άμα κάνετε και αριστερά τώρα γαμιέστε. Okay. Λοιπόν, κάπου εδώ αυτό το motovlog χωρίς στόχο τελειώνει. Ευχαριστώ που ήρθατε παρέα, όσοι φτάσετε μέχρι το τέλος γνωστών.
Να φοράτε τον gear σας, κατελάχιστα το κράνος σας. Και εμείς θα τα πούμε σύντομα. Λογικά τα επόμενα θα είναι τα βίντεο από το ταξίδι στην Ελλάδα. Μέχρι τότε να προσέχετε και τα λέμε σύντομα. Bye!